Όλοι γνωρίζουμε τα ωφέλη της σοκολάτας. Απελευθερώνουν ενδορφίνες και έτσι έχουμε αίσθηση εφορίας. Ανεβάζουν την ευτυχία, μειώνουν το άγχος και φυσικά ενισχύουν τη συγκέντρωση και τη μνήμη. Αλλά δεν υπάρχει κανένας καταλληλότερος από το Στέλιο Παραλιάρου να μας μιλήσει για τη μαύρη σοκολάτα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τα ωφέλη είναι πολλά της σοκολάτας. Καταρχήν, νομίζω ότι όλοι απολαμβάνουν τη σοκολάτα και κάποτε είχα γράψει σε ένα βιβλίο ότι οι 9 στους 10 τη λατρεύουν και ο ένας λέει ψέματα. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Γιατί δεν υπάρχει άνθρωπος να μην έχει γευτεί και να μην έχει απολαύσει μια ωραία σοκολάτα, ειδικά τα παιδιά. Τα παιδιά λατρεύουν πολύ τη γάλακτος, ενώ όσο μεγαλώνεις, αφαιρείς το γάλα και τη ζάχαρη και τη θέλεις πιο γεμάτη, πιο πικρή. Και γι' αυτό το λόγο δεν τρως και πολύ. Δηλαδή, με ένα μικρό κομμάτι σοκολάτας, πληρότητα και την απολαμβάνεις. Και θέλω να πω ότι η bitter σοκολάτα, να μην τη φοβόμαστε, γιατί μπορούμε να την απολαμβάνουμε χωρίς τύψεις και χωρίς θερμίδες, γιατί δεν μπορούμε να φάμε πάρα πολύ. Γιατί και το γλυκό είναι απόλαυση. Ποιος τρώει ένα κομμάτι? Αρκετή, εγώ. Όποτε έρχομαι σε σένα τρώω ολόκληρες μπάρες. Εντάξει, σε ειδική περίπτωση. Πάντως, εγώ νομίζω ότι ο κόσμος δεν πρέπει να φοβάται την καλή σοκολάτα. Μπορούμε να τρώμε λοιπόν άφαβα σοκολάτα. Ναι, γιατί η σοκολάτα για μένα είναι μαύρη μαγεία. Με την καλή έννοια, μην παρεξηγηθούμε. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να έχουμε μια καλή, γλυκιά και απολαυστική χρονιά. Να έχουμε μια όμορφη και ήρεμη χρονιά. Χρόνια πολλά.